Την τριών μας, όπως είναι η Αθανασία Πέρα που μετέχει εδώ και την βλέπουμε, είναι η Βούλα η Παπαχρήστου, αλλά και η Νίκη η Πανέτα, ένα τρίο που μπορεί να μας θυμίσει και τις καλές εποχές της Βαζδέκη, της Τιαμίτα και της Δεβετζή. Θεωρώ ότι το τριπλούν των γυναικών είναι τα διαχρονικά από τότε που ξεκίνησε το 1994, μπήκε στην ΙΑΦ. Από την ΙΑΦ είναι επίσημο αγώνισμα του Στίβου. Στην Ελλάδα έχει πάντα 3-4 κοπέλες οι οποίες έχουν επιδόσεις που τους βάζουν πάντα στα παγκόσμια πρωταθλήματα και στους Ολυμπιακούς αγώνες. Κάποτε στις γυναίκες υπήρχε και ο δίσκος γυναικών με τις 3 αθλήτριες. Και Βεσίδου, Τσικούνα, Βόγκολη, Τσικούνα. Ναι. Το τριπλούν των γυναικών είναι αυτό που παραμένει να έχει πάντα 3-4 κοπέλες που είναι πάνω από 14-20. Μάλιστα. Αθανασία Πέρα στην δεύτερη προσπάθεια, η οποία προέρχεται από το επιτάλιο της Ηλίας. Αυτή που ξεκίνησε με τον Κώστα, με τον Σάκη τον Κέσαρη και συνεχίζει με την Σοφία Μπακατσάκη. Εδώ είναι ελαφρώς άκυρη η προσπάθειά της. Είναι η πρεμιέρα που κάνει η Αθανασία και είναι λογικό να έχει αυτό το άγχος, δεδομένου ότι η Αθανασία Πέρα έχει επίδοση 14,62 ατομικό ρεκόρ από το 2009, που ήταν επίδοση που της είχε δώσει την πρώτη θέση στους Μεσογειακούς Αγώνες της Πεσκάρα. Είναι η πέμπτη όλων των εποχών Ελληνίδα, μετά τη Δεβετζή που έχει 15,32 από το 2004, την Βούλα Τσιαμίτα που έχει 15,07 από τη Σεβίλη, και εδώ βλέπουμε το πάτημά της. Είναι πάρα πολύ καλό το άλμα. Θεωρώ ότι είναι έτοιμη να επιδείξει πάνω από 14,50-14,60. Αλλά αυτή τη στιγμή είναι ο πρώτος αγώνας και προσπαθεί να βρει τους ρυθμούς της. Η προσέγγιση της στη βαλβίδα θα μπορούσε να είναι καλύτερη. Ενδεχόμενα τα αγωνίσματα περισσότερο των αλμάτων και των ρήψεων που έχουν να κάνουν με την τεχνική, γιατί το δουλεύουν και μπορούν να βγάλουν αποτελέσματα καλά. Δηλαδή δεν βασίζονται στο ταλέντο όπως οι δυτικές χώρες, αν το πούμε έτσι, ξέρω, η Αμερική, η Τζαμάικα ενδεχόμενα, ή στις μεγάλες αποστάσεις η Αφρική. Δουλεύουν πάνω στον άνθρωπο και έχουν αυτά τα αποτελέσματα. Και μπορούν ανά πάσα στιγμή να έχουν άλτες και ιδιαίτερα τριπλούν. Χρόνια τώρα, κάθε χρονιά υπήρξε και άλλος με 17,50 στο τριπλούν και κάθε φορά υπήρξε και άλλη αθλήτρια με 14,50. Για να δούμε αν θα δικαιωθείς σε αυτά που έλεγες προηγουμένως, σε αυτήν την τρίτη προσπάθεια της Αθανασίας Πέρα, η οποία ξεκίνησε ως γνωστόν από το επιτάλιο, πήγε στον Ολυμπιακό και τώρα ανήκει στον αθλητικό όμιλο Μεγάρων, όπως ανήκουν και άλλες σπουδές αθλήτριες, όπως η Νίκη Πανέτα, επίσης είναι συναθλήτρια της και στο τριπλούν, όπως είναι η Νικόλ Κυριακοπούλου, όπως είναι η Αγνή Δερβένη και άλλα παιδιά που ανήκουν στις τάξεις του αθλητικού όμιλου Μεγάρων, που κάνει πολύ καλή δουλειά εκεί ο σύλλογος. Βλέπουμε την προσπάθεια λοιπόν της Αθανασίας της Πέρα, η οποία είναι η τρίτη και καλή. Πετυχημένη, έτσι, για να δούμε πόσο θα μετρήσει. Για την Αθανασία Πέρα που είχε πολύ καλό το δεύτερο άλμα, δυστυχώς για λίγο άκυρο. Είναι το τέλειο πάτημα. Με σχεδόν απόλυτη άπνοια. Δεν συμφωνώ. Κοντά στα 14-20 ή 14-30. 14-26. Το τέλειο πάτημα. Σε αυτό δεν συμφωνείς? Στο τέλειο πάτημα ως προς την απόσταση. Στο τέλειο πάτημα στο να κάνει κανείς στίβο προετοιμασία στην Καλαμάτα. Όπως αρκετές φορές έχει έρθει για προετοιμασία και εδώ στην Καλαμάτα η αθλήτρια που προηγείται στο τριπλούν με την τρίτη προσπάθεια, και το 14-26 η Αθανασία Πέρα, η οποία θυμίζουμε έχει ατομικό 10 στην Αθήνα και παγκόσμια πρωταθλήματα στην Οζάκα, όπως ήταν 8η στον προγραμματικό εκεί, στο Βερολίνο ήταν 12η στον προγραμματικό, ενώ ήταν 10η και στο παγκόσμιο εφήβων του Kingston της Τζαμάικα το 2002. Την βλέπουμε εδώ στην τέταρτη προσπάθεια. Όχι. Το άφησε γιατί διαπίστωσε πως κάπου της ξέφυγε μετά το πάτημα που έκανε η πρώτη της προσπάθεια, με αποτέλεσμα να αφήσει, γιατί κατάλαβε και ίδια ότι ήταν αρκετά άσχημο, άκυρο το άλμα. Η Αθανασία στο δημοτικό στάδιο της Καλαμάτας, όπου παρακολουθούμε και σας περιγράφουμε το 17ο Διεθνές Μίτινγκ Παπαφλέσια,
με την Αθανασία Πέρα να είναι πρωταγωνίστρια στο τριπλούν, να έχει με 14-26 την τρίτη προσπάθεια την καλύτερη που προηγείται έναντι των αυθεντριών όπως είναι η Κοτλιάροβα από το Ουσμπεκιστάν αλλά και η Αλέκινα από την Ρωσία. Στην πρώτη της φετινή εμφάνιση η αθλήτρια του Αθλητικού Ομίλου Μεγάρων εδώ στα παπαφλέσια προσπαθεί να κάνει μια πολύ καλύτερη επίδοση από το 14-26 και έχει τις δυνατότητες, το έδειξε αυτό. Για να δούμε. Καλό ήταν και αυτό, αλλά το πάτημά της ήταν άκυρο. Πέμπτη προσπάθεια λοιπόν ήταν αυτή για την Αθανασία Πέρα. Με την ευκαιρία αυτή να περάσουμε στον... Πέρα στο άλμα τριπλούν, μέχρι στιγμής 14 μέτρα και 26 εκατοστά. Πάμε λοιπόν και πάλι στην τελευταία προσπάθεια της Αθανασίας Πέρα, η οποία προηγείται στο τριπλούν με 14-26. Η Αθανασία Πέρα η οποία κάνει την πρώτη εμφάνιση φέτος, με 14-26 έχει πάρει ήδη την πρόκριση για το Ελσίνκι. Ήταν άκυρη και η έκτη προσπάθεια. 14-26 λοιπόν, ένα και καλό το τρίτο της που μέτρησε και της δίνει την πρώτη θέση σε αυτό το διεθνές meeting, το 17ο των Παπαφλεσίων εδώ στην Καλαμάτα. Είμαστε στην Αθανασία 14-26, όριο για Λονδίνο, κάτι που κυνηγούσε και βγήκε εδώ στο Παπαφλέσιο, στην Καλαμάτα. Είχε βέβαια και τα άκυρα άλματα, για πέστε μας όλα. Δηλαδή, καταρχάς, να είσαι ευχαριστημένη σίγουρα. Όχι, δεν είμαι ευχαριστημένη. Βασικά έρχομαι από μια προετοιμασία σδοριάς προπόνησης, ακόμα δεν έχω ξεφορτώσει. Στο παρόμοιο πρωτάθλημα θα ευελπιστούμε, ο στόχος μας να είμαστε καλά εκεί. Χαρούμενη είμαι, εντάξει, γιατί έκανα έτσι. Είχα βασικά μια ατονία πάνω μου στη φόρα μου, δεν μπορούσα να αντιδράσω όπως αντιδρώ στην προπόνηση. Μπορούσα να κάνω γύρω στο 14-50 όπως ήταν τα άκυρά μου. Ευελπίζω στο παρόμοιο πρωτάθλημα να πάνε όλα καλά και να μου βγει αυτό που θέλω. Σήμερα δεν πήγε κάτι καλά, είχες αρκετά, είχες 5 άκυρα, βγήκε ένα έγκυρο και είπα βέβαια ότι πήγες, μπορώ να σε ευχαριστήσω με την έννοια ότι πήγες τώρα για το Ελσίνκι. Αλλά εσύ πώς το δίνεις στον αγώνα, έκανες λάθη, πώς ήταν? Ναι, θέλω πολλή δουλειά ακόμα στη φόρα μου, γιατί έχω πολλά λάθη. Εντάξει, πιστεύω θα το φτιάξω στο παρόμοιο πρωτάθλημα να είμαστε καλά. Καλή συνέχεια, να είσαι καλά.